Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξουμε ένα πανεύκολο κρυθαράκι με σιταροπούλα. Με καλαμπόκι. Με καλαμπόκι, εμείς το λέμε σιταροπούλα. Όπως το φτιάχνω είναι πανεύκολο, το λατρεύουν όλοι. Τα υλικά μας είναι απλά. Είναι το κρυθαράκι μας. Εδώ έχω 250 γραμμάρια, είναι ανάμιση ποτήρι. Θέλουμε μισό ποτήρι ελαιόλαδο 100 ml. Τριμμένη ντομάτα 3/4 του ποτηριού 150 γραμμάρια ή ml. Γραμμάρια. Θα βάλω κρεμμύδι, ένα μέτριο κρεμμύδι, κομμένο, ξηρό κρεμμύδι, 120 γραμμάρια. Εδώ έχω καλαμπόκι, το πήρα σε κονσέρβα, είναι περίπου 140 γραμμάρια, είναι μέσα σε αλατό νερό. Όσο θέλουμε βάζουμε. Μία κουταλιά κέτσαπ, είναι 15 γραμμάρια, αλάτι, πιπέρι και βέβαια για να κάνουμε το κρυθαράκι μας θέλουμε και ζωμό. Εδώ η αναλογία είναι 1/2. Δηλαδή έχω ανάμιση ποτήρι κρυθαράκι, θα βάλουμε 3 ποτήρια νερό. Δηλαδή 600 ml. 600 ml. Μέσα στο οποίο έχεις διαλύσει έναν κύβο ή λαχανικό ή ζυμαρικό ή ό,τι έχετε σπίτι σας. Και έβαλες λαχανικό από ό,τι είδα, από τους δικούς σου. Ναι, φίλες μου, έχω συνταγή πώς κάνω τους κύβους λαχανικών, μπορείτε να την δείτε, να την αναζητήσετε. Επομένως, ανάμιση με 3 ποτήρια νερό. Φυσικά στο ψήσιμο παρακολουθούμε. Ναι. Εγώ θα τον ψήσω στο φούρνο το κρυθαράκι μου και παρακολουθούμε να δούμε ότι θα μας στεγνώσει το κρυθαράκι. Θα προσθέσουμε ζεστό νερό, όχι κρύο, ζεστό. Τώρα εξήγησα το καλά του το. Εδώ έχουμε και ωραία μπισκότα αμυγδάλου που θα πάρω έναν έτσι για ξεκίνημα. Καλοψημένα, φίλοι και φίλες, είναι καλύτερα από τα παστίτσια του γάμου. Είπαμε να σε γλυκάνουμε πριν αρχίσουμε τη συνταγή. Τι να κάνουμε, φίλες και φίλοι μου, πρέπει να καλοκρατούμε το Μιχαλάκι μας και κάνει συνέχεια. Πολλά ωραία, πάρα πολλά ωραία. Ωραία και ωραίο από μέσα. Να τα κλείσουμε, φίλες μου, τα μπισκότα να μην πιάσουν υγρασία. Εγώ συνήθως τα βάλω σε τούτα τα μεταλλικά κουτιά και διατηρούνται πάρα πολλά. Μάλιστα. Και πάμε με την εκτέλεση. Τι θα κάνεις τώρα? Πάρουμε το λαδάκι, θα πάρουμε το κρεμμυδάκι και πάμε. Φίλες και φίλοι μου, επειδή ετοιμάζεται γρήγορα, εγώ να ανάψω το φούρνο μου στον αέρα στους 200. Τσιγαρίσεις λίγο το κρεμμύδι. Θα τσιγαρίσω λίγο το κρεμμυδάκι μου. Για να το αφήσω να πάρει χρώμα. Από τώρα το κρεμμύδι είναι να περιμένεις. Όχι, να το βάλω. Για να περιμένεις να αλλάξει χρώμα το κρεμμύδι. Όχι, έτσι, να μην είναι άσπρο. Άρα πριν να αλλάξει χρώμα, Ναι. πριν να ξαφρέψει το κρεμμύδι μας, απλώς να μαλακώσει λίγο. Ναι, ναι. Και θα προσθέσεις Και το κρυθαράκι μέσα θωρακίζεται και γίνεται πάρα πολύ ωραίο και εύγευστο και σπυρωτό, ωραίο. παλαιότερα. Το έβραζα και μετά το εξέπλυνα και μετά το χρησιμοποιούσα. Τώρα όμως το Βάζεις απευθείας. μαζί με το κρεμμύδι μου θωρακίζεται Και έτσι βρίσκεις και χρόνο. και γίνεται και ωραίο σπυρωτό και εύγευστο. Το Άρα δείτε. το βίντεο που έχουμε κρυσταράκι με κοιμά μπορούν να το κάνουν έτσι, να μην το βράσουν το Ναι, κρυσταράκι. αλλά μπορούμε και να το βράσουμε. Όμως τώρα συνεχίζουμε, φίλες μου. Εξελισσόμαστε. Ακριβώς, αλλάξουν οι συνταγές. Βελτιώνουμε. Βελτιώνουμε τις, Πειραματιζόμαστε. ευκολύνουμε τις πιο εύκολα. Απλώς έτσι. Με το λέω, εύκολη, πανεύκολη. Προσθέτεις τώρα Βάζω την κέτσαπ. κέτσαπ. Η κέτσαπ τη χρησιμοποιώ για να μην βάλω ζαχαρίτσα, μόνο να βάλω ντομάτα. Παίρνει και η ντομάτα εκκλεισμένη. Τώρα να το χρησιμοποιήσουμε. Τη σιταροπούλα, φίλες μου. Πάει και το καλαμπόκι μου. Ξεπλένω το... Είναι λίγο ζεστός ο ζώμος. Ναι, ήταν ζεστός, τώρα επειδή έχει λίγη ώρα πρέπει να είναι ζεστός. Έτσι πήρες όλη την τεσμένη ντομάτα. Ναι. Άφησα λίγο, φίλες μου, θα τον αφήσω προς το τέλος τον άλλο. Να αφήσω λίγο. Πιπέρι, αλάτι. Πιπεράκι. Μπορεί να βάλετε και άλλα λαχανικά. Πιπεριές, κόκκινες, κίτρινες.
Αλλά επειδή εμείς ταΐζουμε και τα μωρά, και ακόμα αλατάκι, να βάλω και άλλο μάλλον. Να το γευτούμε και ό,τι χρειάζεται θα το βάλουμε. Θα προσθέσω και λίγο κάρι για ωραία μυρωδιά. Ο καθένας το κάνει όσο πικάντικο θέλει. Ακριβώς. Θα το κάνει την πρώτη φορά και μετά θα προσαρμόσει τα πιπέρια του, το αλάτι του. Είναι εύκολο. Ναι. Είναι εύκολο. Και πάει στο φούρνο τώρα. Ναι. Χρειάζεται κάτι. Μισό λίγο αλατάκι. Να πάρει μια βράση και πάει στο φούρνο. Πανεύκολη συνταγή, σκεπασμένο. Τούτες οι κατσαρόλες με βοηθούν πάρα πολλά. Δεν έχουν πλαστικά. Μπορείτε να το συνεχίσετε και στην κατσαρόλα, όπως είναι τώρα. Στην κατσαρόλα μπορεί να χρειαστείτε λίγο πιο πολύ νερό, ζωμό. Εξαρτάται και πόσο καλά κλείνει η κατσαρόλα. Ναι, ακριβώς. Σκεπάζω. Άνοιξε. Πάμε. Τώρα καλή ώρα χρυσή, φουρνίσαμε. Είναι 11 και 39. Ναι, πες 11 και 40. Μετά από 15 λεπτά Ναι. του βάλεις και τον υπόλοιπο ζωμό. Βέβαια, θέλει το. Τράβησε τα υγρά του σχεδόν. Άρα καλά έκανες και το είδες. Βέβαια, αφού είπαμε. Ανεύκολη συνταγή φίλοι και φίλες. Ακόμα λίγο νόξα ή αργότερα. Καλό να το δούμε. Θα χρειαστεί ακόμα λίγο, φίλες μου, θα βάλουμε. Δεν θέλει πολύ ώρα, ένα μισάωρο να είναι έτοιμο. Άρα ακόμα 15 λεπτά. Ακόμα δεν. Όταν να τα ανοίξω, πήγα. Έλα. Κλείσω το φούρνο εσύ. Στα 25 λεπτά η Ελίζα το ξαναείδε. Έχει ψηθεί όπως λέει. Είναι εύγεστο, έτοιμο να το δούμε. Έζησε το φούρνο η Ελίζα. Άντε φίλες μου, σβήνει. Και βγαίνει έξω έτοιμο το κρυθαράκι μας. 25 λεπτουδάκια. Νοστιμότατο. Έλα. Δες Μιχάλη, ελάς πόσε. Έτω. Ούτε Τι ωραίο. χρειάστηκε ένα άλλο Όχι, ζωμό. στο φούρνο είναι 1/2. Ένα γκριθαράκι Δικό και μας, 2. με τη Ναι. δική μας κατσαρόλα. Ένα γκριθαράκι, ένα ποτήρι γκριθαράκι και 2 ζωμό. Τι ωραίο Μιχάλη, τι ωραία που πέφτει δε. Ναι. Με τη θωράκιση που κάνουμε στο κρυθαράκι γίνεται ωραίο στήρωτο. Να μείνει μέχρι να ετοιμαστεί και το ψαράκι μας. Άντε φίλες μου, αυτό είναι με ζεστόν το φούρνο. Να μείνει ακόμα λίγο μέσα μέχρι να ετοιμαστεί. Φίλοι και φίλες, άνοιξε η όρεξή μας, τα σάλια μας τρέχουν, οπότε δεν έχει άλλη καθυστέρηση. Η Μιχάλη έγινε και σπυρωτό και ζουμερό. Και κάθε σε κόκκος, μόλις 25 λεπτά ψήθηκε. σε κάθε κόκκος ξεχωρίζει. Κάντε το φίλες μου, απολαύστε το πανεύκολο. Πραγματικά το. Μην ταλαιπωρηθείτε να το βράσετε. Να μπορώ και εγώ να το φτιάξω. Να δούμε. Ωραίο. Μα νοστιμότατο. Νοστιμότατο, ζουμερό το κάθε κρυθαράκι. Καθόλου και- πυλωμένο. Μ' αρέσει και το καλαμπόκι μέσα και το κρεμμυδάκι του δίνει γλύκα. Είναι μια απολαυσιά. Είναι το πιπέρι, ματούλα. το αλάτι του, το χάρι, τέλειο. Τέλειο. Συνοδευτικό. Εμείς σήμερα φίλες μου Πραγματικά τρώεται και μόνο του. με ένα γιαούρτι. Γιαουρτάκι είναι ό,τι πρέπει. Δικαιώς ο μικρός Μιχάλης τρώει το με πολύ όρεξη. Με ένα γιαουρτάκι. Θα Ο τιμήσει- Μιχάλης θα το συνοδεύσει και με το τιμήσουμε ψαράκι. το ψάρι, Και τη σαλατίτσα μας φίλες μου και φίλοι μου. Έλα Μιχάλη να κλείσουμε. Δώστε like στο βίντεο φίλοι και φίλες. Κάντε και εγγραφή στο κανάλι μας όσοι δεν το κάνατε ακόμη. Φτιάξτε το. Κρυθαράκι όπως σας δείχνει η Ελίζα. Τέλειο. Να θυμάστε ότι στα short βίντεο μας με κλικ στο βελάκι που υπάρχει στο κάτω μέρος της οθόνης ανοίγει πάντα το πλήρες αντίστοιχο βίντεο. Προωθήστε το βίντεο μας και να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Ακόμα μια συνταγή με πολύ αγάπη. Ωραίο να. Ζουμερό, ωραίο. Σπυρωτό. Πάρα πολλά ωραία. Και το Πάρα ψαράκι πολλά είναι ωραία. ωραίο να.